Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, είμαι ο Μανώλης και σήμερα θα κάνουμε το δεύτερο επεισόδιο από τη σειρά σε επιβίωσης Hardcore και ελπίζω να ακούγομαι το The World. Τσιν τσιν τσιν. Ωραία. Ναι. Ναι, είχα ξεχάσει ότι επιπεδώσω. Δεν πειράζει. Μαζί μου λοιπόν. Δεν θέλω να χάνετε λεπτό από αυτό. Και όσοι λέτε το βαριόμουν να το κάνω είστε άδικοι, γιατί έτσι και το κάνω. Οπότε, στα μότια σας. Εξάλλου έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Είναι το πιο προβάλλοντο πράγμα που μπορείς να κάνεις στο hardcore. Αλλά τουλάχιστον μαζεύουμε σαντ. Και έχουμε μαζέψει ήδη μια 64. Πολύ καλό. Είχα χάσει ζωή. Ναι, αν θυμάμαι καλά, μας την είχε πέσει ένας creeper. Ναι, μόνο αυτό θυμάμαι. Αλλά θυμάμαι αν μας είχε χάσει τόση ζωή. Ενδιαφέρον. Τέλος πάντων, τώρα το άλλο δεν θα το φάει, θα χαλάσω τζάμπα την μπριζόλα. Μην πεις το έφαγα. 4 είχα. Όχι ρε φίλε μου. Το πιστεύω το κεφαλίου του κάνει. Κακό παιχνίδι, κακό hardcore. Την άλλη φορά με αγαπούσες και δεν ξέρω καν πώς ακούγομαι. Ελπίζω να μην σας έχω ξεκουφάνει. Δεν πρόκειται γίνει. Άμα δεν ακούγομαι καλά, καλύτερα ψηλώστε τον ήχο. Γιατί έχω κρυώσει λίγο και είναι πέρα της δυνάμεις μου. Τρόμαξα. Έλα πάμε για δεύτερο γύρο. Μπορώ να φτιάξω φτιάρι από κάρβουνο? Όχι. Το Minecraft είναι πάρα πολύ περίεργο. Μπορείς να φτιάξεις πυρσούς αναμένους βάζοντας μόνο ένα τέτοιο. Ένα stick και ένα coal και ανάβουνε μόνο όταν τους βάλεις. Αλλά όχι. Δεν μπορείς να φτιάξεις ένα φτιάρι από coal. Επίσης στο 1.6.2 μπήκε και το μπλοκ από coal. Που δεν θα σας το δείξω ποτέ γιατί βαριέμαι. Βασικά δεν έχω όρεξη να το φτιάχνω. Πάει τζάμπα το coal και δεν ξέρω να το παίρνω πίσω. Αλλά μπορώ να σας δείξω πώς φτιάχνετε ή να σας το πω. Απλά γεμίζω τώρα τετραγωνάκια με coal. Και βασικά δεν ξέρω και πόσο coal θα βρούμε. Και εδώ πέρα βασικά δεν θα μπορώ. Άντε πάλι, σε κάθε επεισόδιο που θα σκάβω θα σπάω και ένα μπλοκ λάθος. Και το θυμάμαι το προηγούμενο επεισόδιο γιατί πριν λίγη ώρα το είδα. Σπάστο. Οπότε ξέρω ακριβώς τι έκανα. Γι' αυτό θυμόμουν και το creeper. Αν και αυτό δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Ήταν μια τραυματική εμπειρία. Πάντως, δεν ξέρω αν το έχετε ακουστά, αλλά σε μερικές χώρες όπως στην Αμερική ισοπεδώνουν τα βουνά και αυτά και τα βάζουν στη θάλασσα για να έχουν πιο πολύ χώρο να χτίσουν. Η Αμερική έχει γίνει διπλάσια από ό,τι είχα δει σε ένα ντοκιμαντέρ. Δεν θυμάμαι αυτό πώς λέγεται, αλλά αυτό θα κάνω στο νησί μου με dirt για να μπορώ να κάνω και μια φάρμα δέντρων, μια κανονική φάρμα και γενικότερα φυτά, ξέρετε. Οπότε το dirt είναι σχεδόν το πιο χρήσιμο υλικό επιβίωσης όσον αφορά το φαγητό και τέτοια. Αχ Θεέ μου, πόσα φτιάρια θα σπάσουν, χιλιάδες φτιάρια σπάσανε εκείνη τη μέρα. Γιατί πάω στο φούρνο? Πείτε μου ένα καλό λόγο που πάω στο φούρνο. Δεν ξέρετε? Βέβαια. Μόνος μου μιλάω. Λοιπόν, στο προηγούμενο επεισόδιο ήταν πάρα πολύ εκνευριστικό. Μιλούσα συνέχεια, δεν ξέρω γιατί το ανέβασα. Λοιπόν, σε αυτό δεν θα μιλάω τόσο πολύ. Δεν αρκίζω με τίποτα. Θα προσπαθήσω. Πάρ' το φτιάρι. Οπότε συνεχίζουμε. Χωρίς να μιλάω. Δεν θα μιλάω. Ξεχάστε με, δεν είμαι εδώ. Εντάξει, πείτε το κάνω.
Ο Βαρβατρίγιος είχε ένα πολύ μεγάλο, πολύ μεγάλο. Καλά, σταματάω. Αυτό το κάνω για να δείτε πόσο ενοχλητικός μπορεί να γίνει ένας άνθρωπος. Και ποιος πιστεύει ότι είναι πιο ενοχλητικός από μένα, κάνει ένα αιώνιο λάθος. Προκάλεσε την οργή των θεών και τη δικιά μου. Μην προκαλέσετε την οργή τη δικιά μου. Ω Θεέ μου, μπορώ το σπίτι μου να το χτίσω από γυαλί. Βασικά δεν μπορώ γιατί έχω μόνο 2 κούβους. Βασικά, ξέρετε τι, επειδή θα χρειαστώ ξύλο και είναι μεσημέρι, λέω πάρα πολλά πράγματα. Φτιάξω 2 πέτρινα τσεκουρία και θα πάω να μαζέψω λίγο ξύλο. Βασικά, φτιάξω ένα πέτρινο τσεκούρι. Α, έχω πέτρινο σπαθί. Ας το κάπου. Και αυτό. Ας πάμε να μαζέψουμε ξύλο. Θα το χτίσω με τέτοιο ξύλο. Με το ξύλο χιονιού. Γιατί έχω χτίσει πάρα πολλά σπίτια που είναι όλα με το κανονικό το ξύλο. Εγώ θέλω να χτίσω ένα με αυτό. Δεν κατηγορείται. Ώστε έτσι. Κακομοίριδες. Ίσως να σπάω μέχρι να βραδιάσει, μέχρι να σπάω το τσικούρι μου. Αλλιώς έχω πέτρινο. Και επειδή είμαι τόσο προ, για να δείτε πόσο προ είναι αυτός ο YouTuber που βλέπετε αυτή τη στιγμή. Δεν με ξεγελάς δέντρο. Ξέρω ότι έχεις κι άλλο ξύλο. Ένα 0. Επόμενο δέντρο. Α, εσύ που φέρνεις εγώ του στούμπικο. Α, τόσο κόλ και δεν είχα πάρει χαμπάρι εγώ. Στο έτσι. Καλά. Όχι. Είναι απολύτως κατανοητό. Χαχα, 2-0. Α, δεν έχω φτιάξει πέτρινα ξένα. Βασικά θα πετράρω λίγο. Και δεν μπορώ να μιλήσω ελληνικά. Ντερτάρω, πετράρω. Ναι, μέχρι αυτά έχω. Κολάρω. Ναι, αυτό είναι πολύ εμφανές. Μην το γυρνάς. Τώρα μέχρι να σπάσει ξένα μου θα πετράρω. Χαχα. Τι σας έλεγα? Πολλά και διάφορα. Αυτό σας έλεγα. Βασικά. Έχω, ωραία. Κόψα, θα σπάσω ακόμα 3 πέτρες. Και μετά θα συνεχίσω στο κολμάρισμα. Βασικά. Μέχρι να σπάσει δεν πειράζει. Μετά φτιάχνω το πέτρινο έχουμε. Όχι, πώς μου. Φεύγω. Όχι. Στο χάρκορ. Πήγε πίσω. Πού στο διάλο έρχονται όλες αυτές οι πούτσες. Στο διάλο φεύγω. Εντάξει. Σταματάω να βρίζω και συνεχίζω να ουριάζω μικρό τσάκι. Από πού στο διάλογο έρχονται όλες αυτές τις μαλακίες ρε γαμώτο. Από πού με βλέπουνε, ξέρω ότι τα ζώπες με βλέπουνε μέσα από blog. Αλλά μέσα από πόσα blogs δηλαδή. Γιατί δεν μπορώ να πιάσω σπαθί γαμώτη μου. Μόνο με τα νούμερα. Γιατί έχω βάλει τα κεφαλαία. Χαχα, ένα saplings. Ένα sapling, όχι ένα saplings. Πάμε, βασικά έχω μαζέψει αρκετό ξύλο. Α, 14 μόνο, εντάξει, πάω να μαζέψω κι άλλο. Πλάκα κάνεις, νυχτώνει. Α, από εκεί νυχτώνει.
Τόσο καιρό ζούσα σε ένα ψέμα. Βασικά θα βάλω πολύ γυαλί από αυτήν την μεριά για να βλέπω και που νυχτώνει. Λοιπόν, για να μαζέψω πιο πολύ. Στο νησάκι μας, στο όμορφο νησάκι μας. Ναι, και στο προηγούμενο επεισόδιο που είχα πει ότι δεν θα μας βλέπουν τα mobs, εννοούσα όλα τα mobs εκτός από τα zombies, γιατί τα zombies σε βλέπουν από κι εγώ πόσα blocks δεν ξέρω μακριά, από το 1,6. Και δηλαδή εμένα με βλέπαν όταν δεν τα βλέπα εγώ, έτσι. Σπόναραν και με ακολουθούσαν. Ναι, τέλεια, έχει κολλήσει αυτό το κομμάτια μου. Έχασα ένα ολόκληρο κομμάτια μου. Fuck, τρόμαξα. Γιατί αυτή είναι ενεργεία σκοτεινή. Είχα βάλει ένα torch. Το έσπασα. Γιατί δεν το ξανάβαλα. Τι, really, τελειώνει και όλο το επεισόδιο. Ενδιαφέρον. Όχι, αυτό θα έχει λίγη ώρα ακόμα. Βασικά, αυτό το επεισόδιο θα είναι μόνο ισοπαίδωση του νησιού. Και ιδέες για το μέλλον όμως. Όπως το ότι θα επεκτανθώ προς τα εκεί. Γιατί το τελευταίο πράγμα που θα κάνω είναι να επεκτανθώ από εκεί. Really. Τώρα βρήκες. Και εν τω μεταξύ, ξέρω το είχα πει και στο άλλο επεισόδιο. Αλλά μόλις τελειώσω αυτό το επεισόδιο θα πρέπει να πάω στο μπάνιο. Ναι, μεν είναι το φόβο μου. What the fuck, σπονάρες εδώ, γαμώ το lag μου μέσα. Πιάσ' το κολόσπαθο! Όχι, δεν θα σου δώσω αυτή την ευχαριστήση, ρε. Εσύ σπονάρεις τη νύχτα, εγώ σου σκοτώνω τη νύχτα, έτσι πάει. Η νύχτα είναι το στοιχείο μου. Το σπαστικό με το hardcore είναι ότι δεν έχει και peaceful. Το έχουν κάνει τόσο δυνατό. Φέρα μου, χαίστηκα. Για το sound. Πάρτα. Βάλε πίσω. Έναν μόνο εδώ. Ο άλλος θα μπει εδώ πέρα. Είχα ένα κρεβατάκι. Έλα. Αγνόησε το ζόμπι που έρχεται κατά πάνω μας στη γωνία που δεν το δείχνει η κάμερα. Μόλις τον ακούσω να καίγεται, ξέρετε, αστραπή. Πού είναι το ένα γάμο, δεν βλέπω και τίποτα. Έχω κλείσει όλα τα φώτα του παντζουργί για να μην αντανακλάει η οθόνη και φαίνομαι. Δεν θα τα πάμε καλά. Δεν θα τα πάμε πολύ καλά. Είδα το κρεβάτι και μου στρίψαν τα μυαλά. Νόμιζα πως ήταν ράχνη. Θες βοήθεια να... Μπες στο νεράκι. Λυπάμαι. Πάρ' το κολόφτιαρο. Συγγνώμη, αλλά αυτό το lag που την έχει σπάσει. Συνήθως δεν κάνω έτσι, αλλά hardcore. Really τώρα. Βασικά δεν είναι lag ακριβώς. Κολλά το ποντίκι. Το παντίκι. Δεν είναι θέμα του Minecraft. Γενικώς το κάνω. Βασικά μόνο στο Minecraft το κάνει. Αλλά... Ωραία. Αυτό το επεισόδιο έχει πάρει το χρόνο που ήθελα. Και πώς περνάει έτσι η ώρα. Ευχαριστώ που είδατε αυτό το επεισόδιο. Ελπίζω να μην ήταν πολύ ενοχλητικό. Και νομίζω ότι τελείωσε πάρα πολύ γρήγορα. Δεν το κατάλαβα καν. Σας ευχαριστώ τέλος πάντων που το είδατε. Και εσείς πρέπει να με ευχαριστείτε που ζήσατε. Βασικά... Ναι. Τέλος πάντων. Οπότε στο επόμενο επεισόδιο θα αρχίσουμε να χτίσουμε αυτό το σπίτι. Μπας και γλιτώσουμε καθόλου. Και αυτό από μένα. Καλή συνέχεια και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο hardcore. Αλλά και της σειράς Minecraft. Ενδιαφέρον, έτσι. Δεν το ξέρω. Αντίο, παιδιά.